κάτω. Μόνο κάτω σε αγροτικούς συλλόγους. Όλοι δεν κάτω να... Κάτω κουμπιό. Το πρώτο. Δεν σκάλε. Σκάλε. Από εδώ δεξιά, παιδιά μου. Αλλά δεν είναι μέσα. Εσύ από το δεν έφορες. Δεν έφορες εδώ. Κάποιος αντικαταστάτης δεν υπάρχει. Δημόσιο πρόσωπο και είστε και προϊσταμένοι, ξέρω ότι αυτή τη στιγμή είστε προϊσταμένοι. Να το μεταφέρετε και να συμπαρασταθείτε και εσείς φυσικά στον αγώνα μας. Γιατί ίσως εμείς δεν λέμε ότι φταίτε εσείς σαν εφορίες δηλαδή, και εσείς είστε υπάλληλοι, μάλλον και θέλουμε να βάλετε και εσείς τη δική σας πρόταση, ούτως ώστε αυτό να μην περάσει στους αγρότες. Ξέρετε πιο καλά από εμάς ότι αυτό θα είναι η εξόντωσή μας. Εμείς κατανοούμε τα προβλήματά σας και οφείλουμε να τα διαβάσουμε και γραπτά και προφορικά μαζί με το ψήφισμα. Αυτό θέλουμε από εσάς και αυτή τίποτα. είναι η υποχρέωσή μας και θα την κάνουμε και σεβόμαστε και τον αγώνα που κάνετε. Αυτό τίποτα παραπάνω. Ελπίζω να μην τρομοκρατηθεί διευθυντής και έφυγε, γιατί φύγει με το. Γιατί κάτι τέτοια. Δεν είμαστε ούτε βάρβαροι, τίποτα. Απλά παλεύουμε για να επιβιώσουμε. Αυτό δεν ισχύει, είναι προγραμματισμένη η άδειά. Όλοι ζείτε από εμάς. Να είστε καλά. Όλοι ζείτε από εμάς. Καλό κουράγιο.